Ντάλια ήταν. Όχι, είναι πάνω σε ένα ήττα. Ηλίθεια, η Ντάλια είναι. Η αγιάκα μου! Καλή μου γιαγιάκα! Πότε γεννήθηκα εγώ, εσύ ήσουν παιδί με το Λύκειο. Αν κάνεις ακόμα ένα σχόλιο για την ηλικία μου. Η οποία είναι 26. Το ηλιακό μου έχει άρωμα καρπούζι. Α, στο διάλογο. Ναι, θες να σου βάλω λίγο. Έχει κουκουτσιά. Αχ, κακό που μας βρήκε. Αχ, κακό που μας βρήκε. Ναι. Μπαμπά είναι από την ασφάλεια. Πες ότι δεν είμαι εδώ, δεν είμαι εδώ. Ο πατέρας μου λέει ότι δεν είναι εδώ. Μην το κάνεις αυτό εδώ μέσα! Όλοι τους είναι τρελοί. Ρε κάτι μηνύσεις που θα πέσουν. Εγώ αυτό το σπίτι, ας πούμε, δεν θα το δω ποτέ. Δηλαδή, δεν με καλέσεις ούτε για ένα καφέ, ας πούμε. Δηλαδή, ποτέ, ας πούμε, ποτέ, ας πούμε. Τίποτα πια δεν σέβεται. Τίποτα. Μην την ξεσυνερίζεσαι, κορίτσι μου. Ουγαρεύεται από μοναχό του. Τώρα θα σε χαστούκιζα, αλλά έχω βάψει τα νύχια μου. Αν φύγεις, Θα σκοτωθείς. όχι. Θα με σκοτώσεις. Όχι. Τότε χαίστηκα. Ένα έχω να σου πω. Ατέναχτης. Ατέναχτης.